υπάρχουν αρκετά θέματα στα οποία τόσο νομικά, κοινωνικά, πολιτικά και άλλα υπάρχει διάκριση μεταξύ των ανδρών και γυναικών. Ως θεολόγος αντιμετωπίζετε κάποια διάκριση σχετικά με τη δουλειά σας? Κοίτα, αρχικά όταν διάλεξα αυτό το επάγγελμα δεν είχα σκεφτεί ότι ο χώρος της Εκκλησίας ήταν ανδροκρατούμενος. Οι γυναίκες μπορούν να γίνουν μόνο καλόγριες. Δεν μπορούν να τελέσουν κανένα μυστήριο, οπότε μπορούμε να συμπεριλούμε ότι είναι από τη φύση του ένας ανδροκρατούμενος χώρος. Η διάκριση όσον αφορά την αμοιβή σε κάποιο επάγγελμα που ασκούν το ίδιο επάγγελμα άντρας και γυναίκα. Υπάρχει κοινωνική διάκριση όσον αφορά σε κάποια επαγγέλματα που θεωρούνται ως ανδροκρατούμενα και δύσκολα αναλαμβάνουν γυναίκες, όπως επίσης διάκριση υπάρχει και στον πολιτικό τομέα, όπου οι γυναίκες δύσκολα ανεβαίνουν τα σκαλοπάτια της πολιτικής καριέρας σε σύγκριση σε σχέση με τους άντρες. Δυστυχώς ακόμα και σήμερα η γυναίκα έχει πολύ χαμηλή κοινωνική θέση στην Περσία, δηλαδή το να εργάζεται, το να έχει μια δική της κοινωνική ζωή ή να μπορεί να ζει ελεύθερα όπως ζουν οι άλλες γυναίκες σε άλλες χώρες είναι αδύνατο, επειδή στην Περσία ακόμα και σήμερα ο νόμος δίνει την ελευθερία, την περισσότερη ελευθερία στους άντρες. Σε αρκετές περιπτώσεις στην κυπριακή κοινωνία δεν έχουμε ξεπεράσει τα ταμπού του παρελθόντος ή κάποια στερεότυπα της παλιάς κυπριακής κοινωνίας που θεωρείται η γυναίκα ως ένα είδος υποδιέστερον του άντρα και ως αντικείμενο των επιθυμιών του συζύγου της ή του άντρα γενικά. Μπορούν οι άντρες να παντρεύονται πάνω από 4 φορές, ενώ η γυναίκα μόνο μια φορά, και αν το κάνει αυτό για δεύτερη φορά, αν παντρευτεί και άλλες φορές, μπορεί να έχει θανατική ποινή. Ο λαός πλέον δεν έχει πρόβλημα με αυτά τα πράγματα και δεν είναι όπως παλιά που η κουλτούρα τους δεν τους το επίτρεπε. Τώρα οι άντρες δεν έχουν πλέον πρόβλημα με το να δουλεύει η γυναίκα τους ή να κυκλοφορεί έξω και να έχει μια σωστή κοινωνική ζωή. Το κράτος προσπαθεί με κάθε τρόπο να έχει τη γυναίκα σε περιθώρια. Στην Κύπρο υπάρχει ικανοποιητική νομοθεσία που ρυθμίζει τα θέματα της διάκρισης των δύο φύλων. Αφού είδατε ότι η προτίμηση ήταν περισσότερο στους άντρες, ποιο ήταν το επόμενο σας βήμα? Το επόμενο βήμα ήταν να αποταθώ σε σχολεία και μέσα από τα σχολεία τελικά να εξασκήσω το λειτουργήμα, γιατί για μένα θεολόγος δεν είναι επάγγελμα, αλλά ένα λειτουργήμα. Και έτσι μπορώ και εγώ να προσφέρω σαν γυναίκα θεολόγος τις γνώσεις μου στα παιδιά. Τυχαίνει φορές που παίρνουν τη γυναίκα σε φυλακή και εκεί θα έχει πάλι προβλήματα με την εμφάνισή της που δεν πρέπει να φαίνεται το μαλλί ή έντονο βάψιμο ή οτιδήποτε, βαμμένα νύχια ή το χρώμα του, έστω για το χρώμα του δέρματος κάνουν πρόβλημα. Υπάρχουν λύσεις που θα θέλατε να προτείνετε? Δεν μπορώ να πω ότι θα υπάρξει μια λύση λόγω της παραδόσεως που σας είχα πει και πριν. Και αν γυρίσω καμιά μέρα πίσω θα είναι πάρα πολύ δύσκολο για μένα. Έστω και για διακοπές να πάω θα είναι δύσκολη ζωή για μένα, επειδή έχω συνηθίσει εδώ στην Κύπρο. Είμαι ελεύθερη, έχω την ελευθερία μου και δεν μπορώ να επιστρέψω εκεί επειδή οι περιορισμοί είναι πάρα πολλές γυναίκες. Ως λύσεις της προτείνω να ασχολούνται και οι ίδιες οι γυναίκες περισσότερο με τα θέματα
που τις αφορούν τις ίδιες, να διεκδικούν οι ίδιες τα δικαιώματα τους, να το ζητούν από τον σύζυγο ή τον άντρα να τους συμπεριφέρεται το ίδιο, να απαιτούν στους χώρους εργασίας τους να τους συμπεριφέρεται ο κόσμος, το κοινό, το ίδιο όπως ένας άνδρας, όπως το κοινό ζητά από έναν άντρα να συμπεριφέρεται το ίδιο σε μια γυναίκα. Οι γυναίκες πλέον να αναλαμβάνουν κάποιες ευθύνες και να βοηθούν τους άντρες σε αυτό το έργο που επιτελούν και σιγά σιγά να αποδείξουμε ουσιαστικά ότι μπορούν να προσφέρουν πολύ περισσότερα στην κοινωνία γενικά και στην Εκκλησία. Διότι στις μέρες μας οι νέοι χρειάζονται αυτό το έναυσμα και νομίζω ότι οι γυναίκες, επειδή είναι και μάνες, μπορούν να μιλήσουν διαφορετικά σε ένα παιδί, τόσο ώστε να το προσεγγίσουν και να το φέρουν κοντά στην Εκκλησία. Ευχαριστώ.